Γεια σας κοριτσάκια μου, σήμερα να παίξουμε Bed Wars στο Minecraft. Πρέπει να βγάλει σίγουρα, ναι. Περιμένετε. Φερά εδώ. Περιμένε. Παιδιά, περιμένετε να σιουρεύσουμε ότι βγάλει, γιατί άμα είναι βλάκια ένας άνθρωπος. Αλλά την τη φορά είναι ναι, τα βγάλει. Γεια σας, παιδιά. Θα συνεχίσουμε. Σήμερα να παίξουμε Bed Wars. Να παίξει βασικά. Θα παίξω Bed. Τι να παίξει, 4v4v4v4. Ο εαυτός σου. Πρέπει να είσαι στο Bed Wars. Για παιδιά, αν είμαι μπλε να πιάμε σιούρα Βικτόρια, αν είμαι κόκκινη το πιο πιθανό, αν είμαι κίτρινη και πράσινη κίτρινη με τίποτε. Και να το μπλε. Μπλε. Εντάξει. Το πράσινο ήταν το πρώτο μου βίντεο. Γιατί εμάς βλέπω καλά. Πρώτα χτίζει στρατηγική τη Φρυδερίκη, χτίζει και μετά πάει για μας. Μπρο, την ευριάζει τη Φρυδερίκη. Και δεν την ευριάζει κάπου. Μου φεύγω, έγκαλευκουν κάτω το σπίτι, το κρεβάτι. Δεν το καμίς εσύ, εντάξει, άντε φεύγω. Ήρθα ρε, έκανε το ξεπίτηδες. Είπα φεύγω. Καλώς. Αφού ο στόχος του παιχνιδιού είναι να προστατεύει στο παιδάκι με το κρεβάτι. Μπρο μου πούς τα καμάρι. Στρατηγική της Φρυδερίκης. Κάτσε το κρεβάτι στην αυτή ένα. Εντάξει, έτσι εγώ πω να μπήξω. Δεν φέρω τις άλλες ομάδες πιένουν όλοι. Ποιοι και ένας δικός μου. Μόνο οι μπλε έχουν τους παραπάνω. Είναι 3v3v3v4. Έρχεται ένας κίτρινος. Δεν έχω τίποτε να τον... Με βρήσει. Ρε, Άμα μπρο μου. Δεν έχω τίποτε. Τσίσο... ξύλο. Μπορεί να μην παίξω τα καλά μου γιατί είμαι στο κρεβάτι. Επειδή ποτιά έμασα είναι. Πού είναι όλοι. Εντάξει. Γιατί έπασε. Τα ξέρεις. Ακούστε παιδιά. Η στρατηγική μου είναι να μαθαίνω τη Φρυδερίκη. Εντάξει. Δεν θα πούμε τη στρατηγική μας γιατί κάποιος ξέρουν όλοι το όνομα του. Αλλά μπορεί να μην το ξέρουν. Το Λαρουφόκο να σκέψει να μας Ου, είμαι καλύτερος στο σκοπίδι. Ναι, βρεις, αφού θα... Δεν κάνει το γουλ και το τεστ. Δεν είναι που τα texture pack και τα κάμα όλα μπλε. Α, ναι, τους βλέπουν τα μπλε. Ναι. Τα λογική. Το πού είναι. Αυτό. Ήταν στο... Ρε! Πού είναι αυτή!
Δεν τα κατάφερε. Μπρο, εσύ γιατί κυλάρει. Μπρο, στο βίντεο ενώ ρε ζήλεις. Βάλε σου το Προσθέτω. Με αφήσει. Καλύτερα να καλύψουμε. Άχι. Ναι, όμως γιατί. Ρε να τους. Sorry. Η μπλε επειδή είναι 4 και όλοι οι άλλοι 3 απλά νομίζουν είναι οι καλύτεροι. Ναι. Περίμενε. Καλά να πάθουσι, να. Λαλείς όμως. Καλά να πάθετε μπλε. Όποιος βγάζετε στον ταύτη. Τώρα μπορούμε, άμα σκοτώσουμε να είναι τελειώσει. Θέλω κάτι για να σκοντάψεις. Ξεκινά το κουτουρού. Ναι, φωνά εγώ τα κουτουρού. Τώρα κάνεις το τρεπέας και σχεδόν αφού και τους άλλους. Περίπου. Καγούλ. Γιατί είναι έτσι. Μπράβο Βασίλικη. Και κάνω προσώτηση. Μπράβο γιατί θα το χάσω. Φιλήσε να. Ρε παριέταρα. Αν ναι, παιδιά πιάσαμε να σας πούμε. Η Φρυδερίκη έχασε το κανάλι της και πιάμε το πίσω. Ναι, οριακά ναι μπήκα χάκι. Έφτιαξα parkour map και χάσαμε, όχι, ναι, 5 βίντεο χαθήκαν που ήταν στο κανάλι μου. Της Φρυδερίκης 1. Ήταν πιο λίγο σύμπλε. Ένα μα. Και Fireball και Σύρτου. Φρυδερίκη ο κάλυψης βέβαια κιόλας. Θέλετε να σας στρέψω κρεβάτι. Εδώ είμαι. Θα με στείλετε τις μήνυμας και να. Θυμάσαι που παγιά καλέσαμε το 1. Ρε, με δοκιμάσετε καλέσετε χάκι. Εμείς έκαναμε το, πάμε στα μωρά. Μπρο, παιδιά, παγιά πιστεύκαμε ότι άμα καλέσεις ένα συγκεκριμένο αριθμό απαντά στο χακιουάκι και μετά δεν ήξερα πώς το μάθαινε η μαμά μας και ελάρεσε μας. Και γιατί καλέσατε την αστυνομία? Όχι, καλέσαμε πιο πολλά τηλέφωνα, παραδείγμα τηλέφωνο. Γιατί έπρεπε να τα καλέσουμε από το κινητό μου? Ναι, και κάνετε από το κινητό μας και είναι αστυνομία με τα τηλέφωνα. Δεν είναι αστυνομία, κοροϊδεύκα μου. Απέναντι μιλούσαν κάτι στο τηλέφωνο. Έκαμε εκείνο που κάνουμε σε χτες. Είμαστε με τα ψευτικά τηλέφωνα. Δεν μιλούσε μόνη της. Δεν μιλούσε μόνη. Έξι. Κάτσε, μπαίνετε πώς δεν το κάνει ένας. Δεν συνευριάζει ώρες. Η μπλε χάσαν, μπρο. Ότι λαλούν την έφερε ένα αδερφή μου. Η μισή. Και λίγο αγαπώ. Γιατί είπα.
ξανά. Μην τη σύρεις πάλι, όχι μην τη σύρεις, μην τη σύρεις. Δεν πειράζει. Αλήθεια. Compró. Dai, troppo, la dai. Και μου πούμε εκεί, τους ελέγξεις εμάς. Τα παιδιά γιατί το κάναμε εκεί. Έτσι και κάτι πάνω σου. Δεν πάτησε τι για να πάει πιο κοντά, για να δεις πιο κοντά. Τώρα. Πρέπει να φτάσει. Μην αγοράσεις τον Golden Apple. Γιατί. Θα αγοράσεις κάτι άλλο. Παιδιά, sorry. Αγοράσεις. Μέσα έμεινες μόνο στην άκρη. Τι σου είπα. Γάλα, μαμά, γάλα. Ναι, τώρα προσπαθείς να με πεις βρήσα, ναι. Ναι, γι' αυτό είπα. Εντάξει, να παίξει άλλος καγύρους. Πάτα play again. Ναι, έλα παίξει. Πάτα. Όχι, θα πατήσω πλάκεν γιατί θα καμωτούν το πράγμα. Aber bingo! Μανία έχει ο Γιώργος, Aber bingo! Aber bingo! Aber bingo! Θέλω να μπω στον πλέφιδι μια φορά. Να μπεις στο τσίπεριδο τώρα και να πειράζει. Μια, δυο, 6, 5, 6, 3, 2, 5, 0. πλε! Κόκκινο! Ναι. Μπιπ. Το τόσοι κάπου. Είναι αγαπημένη μου πίστα. Και ας ένα κλικ. Γιατί σαν... Τι... Δεν έχω τον άγκια πια. Να κάτσε κούρι. Ναι, γιατί αυτό σκέφτηκα ασφαλώς. Νομίζω έχετε ένα μπλε κολλάβι εδώ. Πάνε κάμε καλά. Δεν να πάρεις ποτέ να σπάσεις. Όχι, καλό και εκείνο. Βάλε πάνω. Ναι, καλό και... Να βάλει να τελειώσει τούτο. Καλό και τούτο, καλά που κάνει. Σχεδόν το ίδιο με τούτο. Ποιος ξέρει.
αφήσω, δεν χρειάζεται ξύλο και εγώ. Τα αφήσω. Αφού βάλατε ποτούτε, πολλά καλά. Έχει άλλα. Ναι, σημαντικά. Όχι ρε, να βάλουμε γουλ. Όχι γουλ ρε. Όχι αντεκός. Τι έγινε? Πες να βρω. Δώσω με πια. Μπρόμος. Κάνει. Εγώ νομίζω ότι είχε μια γι' αυτό. Όχι, ξέρω ποια ήταν. Όμως δεν μπορούσε να πιάσει. Είπα, σπαταλήσω τα δικά μου λεφτά. Ακριβώς. Τώρα πάνε κούρι για να κάνουμε το κεκοπίπι. Το τιμόνι. Είπε για σας φυτάκια. Ναι, είπα για σας. Μπρο μου, μια μέρα κάποιος είχα πει μια κότα και βγάλαμε intro. Ναι, intro τόσο. Τέλος πάντων, ναι. Αφού τι έπρεπε να σου πω ξέρεις. Για τα αμπλού. Όχι. Είπαμε τι εννοεί το λαλούμε. Και δεν ξεκινήσει πάρα όλα οι χρυσές γιατί το βίντεο να σου διαγράφει. Μπορούμε πιο πολύ φωνάξτε. Τι πρέπει να τους πεις να κάνουν. Εγγραφή στο Άγγελο της Νίντζα και στο Φρυδερική τέτοιο. Πρώτα στο κανάλι. Δεν πειράζει. Καλά. Τα σημαντικά. Σπάθη έχουμε. Θες, υπάρχουν κι άλλες θείς. Πολλά ενοχλητική, Το Αρχήν κάνουμε το τούτο. Ναι, τούτο. Τόσο εύκολα. Και CR. Ναι. Δεν να πιω τέτοια. Άλλο, είπα, βάλουμε την axe. Είναι axe, pickaxe. Βάλουμε το δάμε. Και πρέπει τον μπλοκ. Μπρο, το σπάω στα φύγει. Δεν τα έχω. που έχουν bedrock έχουν σχεδόν. Η φάση με εκείνους. Ωραία, θα πιω πολλά πράγματα. Ναι. Ενώ, για καλό. Όχι, δεν μπορείς να φύγεις, νομίζω το αφού θέλεις το axe, ρε μπο. Γιατί είναι η πρώτη φορά που πάω μέσα. Ψεύτρα, είναι η δεύτερη. Να κάνω κάτι. Με καλά tools εννοείς πρώτη φορά, δεύτερη φορά. Πνίκα. Μπορώ να πιω ακόμα ένα. Όχι, είναι το τελευταίο. Δεν με χορεύει.
Εντάξει. Δεν χάσαμε το. Κοίτα. Τι μας είναι red. Δεν μπορούσα. Πότε μπορείς. Λέω και εγώ τι. Προσπίσω να τα βάλω. Αν μπορεί να τα βάλω. Δεν πάω σπαθί σου που μέσα στο τσέπ. Κατάξτε το. Έφαγε να κάνω κάτι. Τούτο με... ναι. Δεν αγοράσες. Πήρασε. Όχι, σε εμάς. Ήταν να πάμε να δει. Ήταν να πάμε. Πετάξτε το σπαθί το άλλο ή θα στείλεις στο enter chest. Στο enter chest. Δεν κάνει κάτι έτσι. Βρίζει! Εννοούσα γάλα ρε. Δεν θέλω γάλα. Πάνα. Κοίτα με κουπάρι στον κότσι. Χωρίς μπλε. Η πράσινη που είστε. Ρε κάτσε κούρτα. Όχι, ναι, Τι άλλο. να κοίτα καλά τώρα. Τσεκούρι. Τσεκούρι. Τι πιάστη. Ναι. Γιατί τι είναι. Πρώτα σου λαλό πια τσεκούρι. Τι αν καταλάβεις. Και καρδία. Ρε πια τσεκούρι. Μα πιο λεφτά. Αφήσει. Τι θέλω. Νόκουμπα. Νόκουμπα. Και πρώτα από τούτο. Ναι, και να τα χαλάσεις τώρα τα κατά λάθος. Να είναι. Ρε πάτα shift click. Μετά και τώρα πάτα shift click το gold. Ναι. Ναι, κάμε το shift. Όχι ρε, περίμενε. Πράγματα να Μετά θα μπορείς άμα πεθάνεις. Πάνε πάνω τους. Κάνει visibility. Πώς θα είναι. Ναι, πώς θα είναι. 2. Δεν έχω μπαταρία. Ανάψω. Πίσω να σου κάνω μάτια ολοκλήρη και σε απλά τρώεις. Θα μου πεις είναι Τίποτα άλλο. Έσπασαν τον πράσινο. Έσπασαν. 5. Καλό το knockback, Steve. Ναι, αφού τρώει knockback. Γυρνάει άτομα μακριά.
backstick. Στο clock backstick και θα κάτω μα κάτω. Κάνει. Πάρε, γιατί το βάλω. Το πιέν ποτή. Είναι η δικιά του που πιέν ποτή γιατί εσύ ρες. Ένα πιο άλλο. Έχω. Θέλω, πάω δάμε. Μπρο, αφού βάλα σου τον άντες. Φρυδερίκη. Τι προσπάθεις να μας πάρεις το κρεβάτι που δεν υπάρχει. Όχι, θέλω να παίξει τούτο. Μπρο, θέλω να του σπάσω τον μπρο το κρεβάτι, σπαστική. Όχι, τι είναι το προηγούμενο. Το άλλο. Τι ρε, μπροστά, τάμε. Άντε ρε. Α, καλά τώρα το είδα. Τι ρε. Σιρενιάμε εκεί. Όχι, κάνω βλακεία. Δεν πειράζει να βάλετε άλλο. Στη κύρα. Να φάει κάνω βλακεία. Γκρία χάσω. Καλά πά. Ζουμπλέκι. Μπες καλά. Φρέκ, όχι, μεν το πεις, Γιατί. κάνε πίσω. Έβαλα σου το δάμε. Με το στήρι. Και σπάσαν το κρεβάτι. Γυρεύκουν. Θέλω κάποιος να σου φάει το ζουμπλέκι το κρεβάτι. Knockback stick και το... γίνεται μάχη, kasi... Να φύγω τώρα που δεν είναι τούτο. Φωτάρε. Μια φορά κρατήσαμε πιο πολύ και μόνο 2 άτομα μείναμε εγώ τούτο. Άλλος έπαιρνε μόνος. Dame. Εσύ ένα μου την άλλη, έπεσε. Μπρο, είναι crossbow και κρατάτε στο 10 ώρες. Εντάξει, είναι ωραίο το καινούργιο texture pack των arrows. Το texture. Είναι texture. Όχι, γιατί το πάτης. Πιο ψηλά. Ακόμα το σειρά απλώς μέσα στη βάση τους. Γιατί το πάτω! Πιο ψηλά. Ταμέ, κάνει. Τζαμέ. Όχι ρε. Γιατί το πάτω! Εσύ να μην τον όμως κάτω. Ναι. Δεν το ξέρω. Θα αγοράσω άλλο. Πάλι να κομπάξεις. Τώρα σου πω, είχα μόνο 2. Ρε, το βάλες το ξαναπάνω στο κόλπο. Άλλο. Εγώ περιμένω. Α, έτω. Amazing God. Το δικό μου. Γυαλίο. Ναι, εσένα γυαλίο.
Λίγο. Ρε το fireball. Πού κοντά. Όχι. Όταν είναι σαν. Τι είναι fireball. Δύο έχω. Από δε. Παλιό να είναι. Θέλουμε το βίντεο να ανεβεί στο κανάλι σου, ναι. Ναι. Πάτε λοιπόν. Fireball ρε Φρυδερίκη. Έτσι. Φανάκυρο το fireball τους. Χτύπα το. Θα πεις κάνει fireball αφού Πάντα εσύ το βλέπεις. Λέω πιο μπροστά τους το σύρνεις. Λέω είπα. Έρχεται. νομίζω. Πάνε και σύρνουμε. Άρε Φρυδερίκη. Δεν το ήξερα. Γιατί χωρίς που πάτα. Τρύπα. Αρέσκει μου που λέει είσαι τρύπα. Αλλά πέσα μόνη μου μες στην τρύπα. Και τελευταίο game. Τι έκανα. Δείξω. Θα πούμε καλή τον κυσό. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Είμαι μπλεάτη για. Η κόκκινη είναι 3. Όχι αυτή. Κάποιοι. Ήμουν εγώ μόνος μου. Και χάσαν όλοι εκτός ο μπλε και εγώ. Ήταν ένα γεν. Εγώ τον μπλε. Γιατί είχαμε και σπασμένη το κρεβάτι, εντάξει. Εγώ. Με λίγα λόγια. Εγώ και ένα σπίτι το σκέφτομαι, αλλά δεν λέω. Θέλω να ανοίξει ο Outlast. Δεν το κάνω.
το δούμε. Άντε σου πω. Μπρο, τι κάνετε. Ακόμα. Τι κότσινη! Έχει σπαθεί. Χάτσε. Μπρο, δεν έχουμε καλή περίπτωση. Από μένα σπάσει ο κρεβάτι. Τι θα έκανα. Το τρίτο game. Έρχεται. Πρόχτησε σπάσει. Σου σπάσουν, άντε, βαρέθηκα. Είναι το τελευταίο game, δεν θα παίξεις άλλο. Άμα θέλει. Είσαι το gameplay. Ένα τέτοιο. Νομίζω και κάποιος άλλος στη. Ένας σκοτώσεις και το σκοτώσει. Να σπάσει στο κρεβάτι. Ασία. Χύψε. Shift. Θα να σου δω ένα δώρο, Αλέξιας, ότι οι κόσμοι και οι σερβερς είναι ήδη πάνω σε άλλα, πάνω στο ίδιο account σε άλλο computer. Το Shift, πάτα Shift. Δεν σκοτώνονται και εσύ απλά παίζεις. Ναι, όμως αν δεν κάνουμε περίφραξη. Δεν είναι μέσα. Θα χτίζουν που πάνω και την περίφραξη. Και αγχώθηκες, έχεις κρεβάτι. Όχι, τι να πω. Θα φάσεις κρεβάτι. Λέτε να χάσω ό,τι είχα. Ναι, το μόνο cool που είσαι.
παγιδευτεί. Έχει σκάλα από κάτω. Μένε στο κρεβάτι. Σπάω. Κάνει. Χτίστηκε. Να κάνει. Πέσε κάτω. Μάθα πιο δύσκολο να το πεις. Ακύρο. Είσαι! Δεν το τύπο. Είναι προστασία. Τώρα, πώς είναι να περάσει σε τρύπα πάνω στον τοίχο. Από τα πλευρά είναι όλοι κατημένοι. Δεν εμείς μπορούμε να είναι αλήθεια. Αλλά εντάξει. Δηλαδή, θα πέσει κάστρο. Δεν μπορώ να πω που πάνε. Ρε, σκοτωτίνο. Γιατί συνέχεια πετάνε σκονίες γιατί πετάνε ασκούνται. Και δεν μπορούν να το πάρουν. Την πλευρά μου η κοτσίνα είναι κλειστά το ούλο. Να σου πάσουν τα με διπλό τύπο. Τα παίξεις τώρα σε λίγο καλή. Πώς θα και χάλασα. Είναι στάκ. Δεν έχω. Μπρο, σπάζω σου τους τύπους. Σπάζω, έχει μια τρύπα. Έναν εγώ έτσι. Τώρα καλή. Δεν έτσι που ήταν. Είναι τα δύο είναι όμως. Δεν έχει τρύπα. Σαν να περνάει που βόλτα, μάλλον. Η πράσινη απορριφθεί. Θα πω όλον το γύρο, θα με. Έχει ακόμα 18. Νομίζω καλυσάκι του. Μπρο, Έχεις άλλο ένα γραμμή μόνο. Όχι, εμείς ένα γραμμή. Και βάλτε και σκοτάμε έτσι ή κανένα άλλο. Και το τώρα είναι δύσκολο να. νομίζω σπάζουν Γάλλιο. Δεν βλέπεις πώς φεύγουμε. Πάμε. Μπορεί. Κάνε πίσω εδώ. Νομίζω πίσω είναι στο ranking γιατί δεν κάνει. Δεν γεμώσαμε τα γου. Πότε. Είμαι μπλε. Είσαι. Έχω γίνει ολοκληρώνω το τεξτούρ. Είσαι σέρι μου. Φλοκό. Το σέρι.
Ben Δεν πειράζει. να σε κάνουν κοκοκό. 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 Περιμένουμε να τελειώσει ο φίλος απ' το μεγιστήριο να... Έχω καλή προστασία. Εντάξει, μην μας πειράσει. Γιατί θα να σπάσω τον κότσι. Είναι άλλη δουλειά, Νίκο. Γιατί κανένας δεν ήθελε την κλάτσα που την πάρε ή τα φορεμένη που τα μην μπορούσε. Το giveaway ενίσχυε πλέον την κλάτσα που πουλήσαμε την. Μαντέψετε που. Αν μαντέψετε στο κάτω. Είδατε λάθος. Αν μαντέψατε τον Άνω πάλι είσαστε λάθος. Αν μαντέψατε το λαγόνο το... είσαστε σωστοί. Βάλω το χάρι της κλάτσας. Γιατί είναι και πάνω που τα σκουπίζει. Εκεί με χώρισες. Ναι, είδα το τι έχασες. Ναι, να παίξεις. Παίξ, τι φταίει. Ακόμα ένα game. Παρέθηκα. Πώς πάω το restart. Το χαρτί. Ναι, και τι πάω. Το fire. Το πυροβλάκι. Ήρθα να παίξεις έναν εσύ. Μάλιστα να μου δείξει. Turn better, coming. Τι πάει είχα πάρει. Yellow card. Πόσες ώρες να είναι το βίντεο. 5 ώρες. Θα κάνουμε το πιο μεγάλο βίντεο. Σαν να μας φέρναν Κύπριο YouTuber εκτός που το κάνουν βίντεο. Μπορεί να ξέρω ας είναι. Δεν πειράζει, δεν ασχοληθήκα συμπερικά. Δεν ασχοληθείς μόνο. Δεν ασχοληθήκα.
στο shop. Ναι. Τι να βγω. Πάμε στο shop. Είμαι στο shop. Ανείς. Πώς σου είπε. Εγώ δεν μπορώ. Μαζεύω κάτι. Θέλω έναν κόσμο να πάω. Άντε πάει. Τι κάνω τι γράφει πάνω στο Τόνικ. τι εννοώ κάτω, τι γράφει. Μπραντιέκ. Perché dopo quando ne si anzi non te ne avresti di sicuro. Σου δεν αγοράσει μικρόφωνο. Του το πιάνει μόνο εμάς. Όχι. Περίμενε. Η αρχή να πει εδώ, Τζοντζάμε. Όχι. Φέρμο. Όχι, πάμε. Εγώ με περιγράψει. Πάμε την περιγράψη του τούτου. Περίγραψε. Φτιάχνω πακ. Tempo πάρω. Και πάτε να με δείξετε πάλι με τον Μπούμπι. Μπρο, δικός μας είναι πολλά καλό να σκοτωνιά. Πάμε να σφάξουμε. Πάμε να σφάξουμε ένα δώμα. Πάνε σπάσε τα σκευάσια. Νομίζω είναι ένας που πάνω σου. Είναι τέτοιο μογκλάκι αν πω πει. Μπαμπος. Έσπασε και λόγω μου. Προστάτευκο το κρεβάτι. Κάμε βατσίες. Άλλο δεν κάτσε μέσα στο κρεβάτι. Δεν υπάρχει. Δεν χώνεσαι όπως τους κίτρινους. Θυμάσαι. Τι κάνε πιο. Νικήσαν. Δεν ξέρω καν αν νικήσα. Νικήσαν. Φύγατε. Δεν είχαμε μείνει αυτήν την ώρα. Μείνας σχεδόν τελευταία και τούτο φαίνεται. Άμα σκοτώσεις θα ξαναζήσεις. Μπάρ. Σκότωσες τον Κεζιά. Ήταν το πρώτο σου final kill. Ναι, με ρωτήσεις τι κάνω. Τώρα πάμε να δάμε. Stupid. Μπορεί να πιω τούτο. Όχι. Εγώ έμεινα μόνη μου. Όχι, άκυρο για το πώς. Πέθανε ένας δικός μας. Εντάξει, άμα Είδες τι κάνει. άμα είναι ένας εμάς. Καλώς. Δεν πειράζει. Περίμενε. Σύρτ. Καλά ρε φίλε. Για σου. Να δω ποιος είναι να νικήσει. Όχι, μπορείς να νικήσουμε. Σίγουρα όχι, αλλά εντάξει.
Γιατί δεν κάνεις εκείνο που σου πάρω. Νομίζω ότι φωτός. Άμα γιατί να κάνεις. Κόψε. Da, tu te-ai dat Da, Nicocin. de video. Vezi că apri... Am spectator aeroport. Bro, μου είχα πια 6 διχτωρί το πρωί. Ναι, γιατί δεν κάνεις τότε βίντεο. Έκανα Βικτόρι έτσι απλά. Και την ώρα που ήταν οι τίτιμες ακριβώς είχα πια ή ακόμα ένα. Άρα σε σκέφτα βίντεο. Ναι, Αλλά τα 6 τα συνεχόμενα. ναι, τα 6 συνεχόμενα. Και είχα 6 συνεχόμενα και 2 συνεχόμενα. Η μπλου και ρε, η μπλε και η πράσινη να σπάσουν καθόλου. Είμαστε σήμερα νοικιάζεις τον αυτό. Σήμερα νίκησα. Ένα στο βίντεο. Ω, Είναι κάτι αυτό. εκτός αν νικήσουν τώρα του δεν νομίζω. Ω, νίκησα και μαδομάρα, νίκησα. Το βίντεο βάλε πολύ. Νομίζω πάμε από εκεί. Θα με κάνουμε μια βίντεο. Θέλεις. Παντού. Η Βασιλική. Βασιλική. Olha, eu vou no do produtor vídeo. Eu não lembro se foi por isso que eu mais vi. Vou na vida do produtor vídeo. Olha, consumi entre a terceira vida. Δεν ξέρω. Άγγελε, έλα. Άγγελε, έλα. Πώς μπορώ να γράψω
ότι έρχεται καινούριο βίντεο. Πότε. Τι εννοείς. Έγραψε ετοιμασία για καινούριο βίντεο. Παράς αναστήσεις. Προμάτε! Ακόμα οι μπλε και οι γκριν έχουν κρεβάτι. Γράψε. Και αν θέλεις βάλεις και εικόνα. Έχω σαν τη φάω. Έτοιμος. Θέλω να βλέπω τι γίνεται. Μπρο, νομίζω και η κίτρινη είναι η καλύτερη κι άσε μόνο δυο. Παιδιά, αν θέλετε εμένα να με δείτε να παίζω παίζοντας, γράψτε εδώ. Σιγά ρε. Παίξω μια φορά Bedwars. Τώρα. Ναι, το δείτε. Ναι. Παιδιά, θέλετε να με δείτε να παίζω Bedwars, δεν με κοφτεί να με δείτε. Δείτε με τώρα, περιμένετε να βάλω με το skin μου. Ήρθε η ώρα να παίξω Bedwarilla. Ναι, μπορεί να μην μπορώ να παίξω καλά, αλλά δεν πειράζει, γιατί είμαι... Μαγκάρο! So loud! Καλά, εγώ πάρε. Στρατηγική είναι για απλά σφάζουμε άτομα. Πάμε να μπλόκι. Τι πάμε. Πάμε σε ένα χρυσικό κοινό γιατί νομίζω να είναι λίγο σκάψη. Έλα ρε μπρο. Και πιο
harcayalım για να μην έρθει να μας σπάσουμε το κουμπί. Βάζουμε και εδώ. Ένα χάσω! Τι θα σκεφτείς, τι βάζω. Ενώ καταλάβω. Καλά, περίμενε. Στέφανε, φύγε! Με υψηλό νομίζω. Ναι, το με υψηλό. Ναι, ναι. Μπρο. Ευτυχώς που μου βάλες να σκευάσω κάτι. Πάω να του σπάσω κρεβάτι. Όχι ρε μπρο. Τι πάλι μου όχι. Τι να βάλω μόνο. Λέγε πως να τα μου αυτά. Δόθηκε. Περίμενε. Α, καλά. Να τα μου. Βάλε άλλο πιο. Και μετά βάλε φανταστού. Δεν έχεις. Περίμενε. Δεν πάτησα το παιδί. Α, καλά, εγώ να μην αγάμε για να πει. Ναι, αφού δεν έχεις. Ναι. Δεν πάτε το δω. Όχι, είσαι. Άντε, Τι χάλα. να βάλω. Περίμενε, αυτό ακόμα. Μπρο. Το κατάλαβα πάλι. Περιμένε. Έλα ρε μπρο. Περιμένε, άμα ξύνω χανώ τσεκούρι, περιμένε. Δεν στο σπάσανε. Ναι, να χτίσει πάντα. Δεν έχω και εγώ πιάνω τίποτα. Φαίνεται τα χρήματα. Το άρμορ εδώ μεταξύ gloves. Σιγά. Κάτω στον gloves. Thanks. Τι το είχαμε να κάνει. Λοιπόν, εγώ σου τα έβαζα. Σπάσαμε το κρεβάτι, τέλεια. Μπρο, είμαι λίγο άχρηστος. Έλα ρε μπρο. Μείναν ένας.
Νικήσαμε! Νικήσαμε ρε Φρυδερίκη! Είδες, έπιασε ένα Βίκτορη στο βίντεο. Έλα, έπιασε Βίκτορη! Εντάξει. Α, περίμενε. Να το κλείσουμε, ναι. Έλα. Περίμενε, όχι. Το parkour. Άντε ρε. Γεια σας, παιδιά. Αυτό ήταν το McDonald's. Αυτό. Βίντεο.